σημεία, τα οποία και εμένα μου εμπιστεύτηκαν άνθρωποι του Θεού. Το ένα σημείο που θα έχουμε εμείς οι φοβητσιάριδες χριστιανοί του αιώνος τούτου είναι την πτώση του Ερντογάν. Τώρα τι πτώση θα είναι αυτή δεν ξέρω. Θα είναι πολιτική, θα είναι βιολογική, δεν ξέρω. Αλλά θα πέσει ο άνθρωπος. Αυτός πάσχει από αλαζονία και πάνω υψώνε αυτόν ταπεινωθήσετε. Έλεγα ότι μεγαλύτεροι σύμμαχοι του σύγχρονου αδύναμου ελληνισμού, σε εισαγωγικά αδύναμου, είναι οι Άγιοι μας που προανάφερα και ο Ερντογάν. Η αλαζονία του Ερντογάν. Άρα το ένα σημείο το οποίο θα περιμένουμε ότι μετά αμέσως από αυτόν θα αναλάβουν άλλοι δυτικόφιλοι που δεν θα έχουν το όραμα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Πήγαινε γερόντισσα να ξεκουραστείς. Ναι, πήγαινε, ναι. Και τότε θα ξεκινήσουν τα λεγόμενα ελληνοτουρκικά, που δεν είναι του παρόντος να τα αναλύσουμε. Και δεν θα είναι πολύ έντονα για την Ελλάδα και την Κύπρο. Το δεύτερο γεγονός είναι ότι οι Εβραίοι, που είναι αυτοί που θα καθορίσουν την εξέλιξη των γεγονότων, ότι θα χτυπήσουν σε κάποια στιγμή την Περσία. Και τότε θα γίνει η αφορμή για τα μεγάλα γεγονότα, τα παγκόσμια. Εμείς γιατί να φοβόμαστε? Τώρα σου απάντησα με τα σημεία των καιρών που περιμένουμε να συμβούν για να γίνει η έναρξη, η σωρευτική έναρξη, η εντατική έναρξη των παγκοσμίων γεγονότων. Θα εκπλαγεί η ανθρωπότητα από αυτά που θα συμβούν. Και δεν θα είναι μόνο πολεμικά γεγονότα. Η Ιταλία είναι πιο μεγάλο γεγονός που αφορά το μέλλον μας περισσότερο από το μακεδονικό. Αυτό είναι ο Άγιος Παΐσιος, θυμάστε τι έλεγε για τα Σκόπια. Είναι έναν ανύπαρκτο κράτος. Πιο πολύ λέει να έχουμε έγνοια για τις παραποτιές των Αλβανών παρά για το ανύπαρκτο κρατήδιο των Σκοπίων. Βεβαίως, άξιον και δίκαιον να διαμαρτυρόμεθα για την Μακεδονία και να μην δεχόμεθα αυτά τα ανήκουστα ότι υπάρχει μακεδονική γλώσσα και τα τι αυτά. Αυτό που συμβαίνει τώρα στην Ιταλία είναι αποκαλυπτικό γεγονός. Εμείς χρόνια ξέραμε ότι η Ευρώπη θα διαλυθεί. Εμείς η γενιά η δική μου, εγώ είμαι 56 χρονών, μεγαλώσαμε με το όραμα της Ενωμένης Ευρώπης. Και περίπου περιμέναμε ότι η Ευρώπη θα είναι ο επίγειος παράδεισος. Άθελά μας είχαμε γίνει χιλιαστές δηλαδή. Άθελά μας. Διότι οι χιλιαστές αυτό λένε, για επίγειον παράδεισο. Και όμως ο Άγιος Παΐσιος πολύ νωρίς είπε ότι η Ευρώπη θα διαλυθεί. Και φαίνεται αυτοί που θα διαλύσουν την Ευρώπη είναι αυτοί που την έστησαν. Η Ευρώπη, για όποιο ξέρει τα της γενέσεώς της, είναι με μια συνθήκη της Ρώμης που εξεκίνησε. Και τώρα η Ρώμη θα τη διαλύσει. Άρα εμείς ως Ορθόδοξοι Χριστιανοί και δύο Ορθόδοξοι Έλληνες, ένα πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να μπορούμε να διαβάσουμε, πάλι είναι η πολλαπλή ανάγνωση που είπαμε προηγουμένως, να διαβάζουμε τα γεγονότα. Θα μου πεις πώς να τα διαβάζουμε? Εκεί που διασταυρώνονται, όπου λένε ότι που έχουμε θεολογία ορθόδοξη, όπου έχουμε συμφωνία πατέρων.
Γι' αυτό και γίνονται και οι σύνοδοι. Όταν δεν υπάρχει συμφωνία των πατέρων μιας συνόδου και μάλιστα η μία να συμφωνά με τις υπόλοιπες, τις προηγούμενες, τότε δεν είναι ορθόδοξο. Τώρα εμείς να παρακολουθούμε αυτά τα γεγονότα, να έχουμε και μία μελέτη του προφητικού λόγου της Εκκλησίας και να έχουμε και μία ανέγνεια ότι υπάρχουν και πολλοί ψευδοπροφήτες. Έναν είδος που από τον καιρό του Αγίου Αποστόλου Ιωάννου του Θεολόγου το Ευαγγέλιό μας επισημαίνει να προσέχουμε. Αλλά απ' την άλλη δεν μπορούμε να εξουθενώνουμε των προφητικών λόγων ενός Αγίου Παϊσίου, ενός Αγίου Κοσμά του Ετωλού, ενός Αγίου Ιωάννη της Κροστάντης, της Αγίας Ματρώνας της λεγόμενης Αόμματης. Είχαμε εμείς λαϊκούς ανθρώπους αγιασμένους στην Κύπρο, που αυτά που ακούσαμε από τον Άγιον Παΐσιο τα έλεγαν από τη δεκαετία του 60 παρακαλώ. Αλλά δεν μπορώ εγώ να τα αγνώ. Πριν μερικές 2 μήνες εκείδευσα στο χωριό που μένω, που είμαι πρόσφυγας επίσκοπος. Κυρία Αθηνά έχει έρθει εκεί, στην Ευρύχου, έναν άνθρωπο του Θεού που το 64 είδε την Παναγία και του είπε στη Λιανέ, σε 10 χρόνια θα γίνει μεγάλο κακό στην Κύπρο και πρέπει να κάνεις αγρυπνία κάθε νύχτα από η ώρα 12 ως η ώρα 3. Και τι της απάντησε ο αφελής τότε και απλοϊκός Στυλιανός? Παναγία μου, αφού είναι να γίνει το κακό μου να γίνει, γιατί να χάσω τον ύπνο μου? Και ακούτε την Παναγία τι του είπε, που μας